Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο. Είμαι ο Πάνος και σήμερα θα σας δείξω ένα τηλεκατευθυνόμενο αυτοκινητάκι από το Banggood. Είναι ένα αυτοκινητάκι που υπόσχεται πάρα πολλά, το βρήκα σε φοβερή τιμή και πάμε αμέσως να το δούμε. Από ό,τι βλέπετε μέσα στη συσκευασία έχει πάρα πολλά πραγματάκια. Έχει άλλο ένα σετ ελαστικών, τα οποία είναι για χιόνι και για άμμο. Έχει άλλη μια μπαταρία, η οποία είναι 3000 mAh 2S. Έχει εργαλειάκια και τις σκοπίλες για τα καπάκια. Έχει άλλο ένα σετ ψαλίδια, τα οποία είναι αυτά εδώ. Άλλο ένα σετάκι που είναι για την αεροτομή. Άλλη μία ακόμα αεροτομή. Ελαττήρια για τις αναρτήσεις. Ένα roll bar. Το manual, εννοείται. Το φορτιστή, ο οποίος είναι αυτός εδώ πέρα, USB. Και αυτό είναι το χειριστήριο. Έχει ωραία λαβή, πολύ ωραίο σχεδιασμό. Και μπαταρίες παίρνει 2Α. She get to dropping like some dead flies. Baby girl just to kill, she so dead fly. You be on top of your shit, you so dead fly. If anybody tell you different, they a damn lie. Asking why they lying, on the gram spine. Λοιπόν, εδώ έχουμε το αυτοκινητάκι. Έχει δύο καπάκια, ένα χρυσό με μαύρο και ένα εντελώς μαύρο. Εδώ μπροστά έχουμε τα LED τα φώτα. Και μπρος και πίσω μεταλλικά διαφορικά. Μεταλλικά ημιαξόνια, λαδιού και μπρος και πίσω αμορτισέρ, η μπαταρία, brushless μοτεράκι, τηλεκατεύθυνση. Από κάτω βλέπουμε μεταλλικό σασί, πλαστικά ψαλίδια μπρος πίσω, η αεροτομή του, ωραία μαλακιά, μια προστατευτική μπάρα και τα λάστιχά του, ωραία μαλακά. Από κάτω στην περιγραφή θα σας έχω αφήσει το link για το αυτοκινητάκι για να δείτε όλες τις λεπτομέρειες. Το φορτίζουμε και φύγαμε αμέσως να το δοκιμάσουμε. Έχουμε έρθει στο ΆΚΑ για την πρώτη μας δοκιμή. Πάμε.
Από ό,τι είδαμε πάει με 40 χιλιόμετρα. Πάμε αμέσως να το δοκιμάσουμε και στο χώμα. Τα πήγε πολύ καλά στην άσφαλτο και πάμε αμέσως να δούμε τι κάνει στο γρασίδι, στο χαλίκι και στο χώμα. Πάμε. Χρειάζεται να χαμηλά. Λοιπόν, παιδιά, μόλις γυρίσαμε από τη δοκιμή και από ό,τι βλέπουμε μόνο ελάχιστες γρατζουνιές και χώμα. Ας πούμε και τα υπέρ και τα κατά. Στα υπέρ είναι πολύ γρήγορο, αντέχει πάρα πολύ και σε χτυπήματα και σε κοπανήματα, έχει καλό χειρισμό και στα κατά θα πω τις αναρτήσεις, οι οποίες για μένα είναι λίγο μαλακές και αργεί πάρα πολύ να φορτίσει. Γράφτε μου και εσείς στα σχόλια πώς σας φάνηκε το αυτοκινητάκι και αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, μια εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι γιατί έρχονται νέα βίντεο με καινούργιες δοκιμές.